Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και πριν από λίγο γύρισα, είχα πάει στο Μέτρο Μόλ να δω την ταινία η εποχή των παγετώνων, η σύγκρουση. Και παιδιά ήταν τέλεια ταινία, να πάτε να τη δείτε. Και να σας δείξω και τη σακούλα γιατί κάτι αγόρασα μόλις τελείωσε η ταινία. Να τη. Και θα ασχοληθούμε και μετά γιατί δεν σας είχα κάνει τόσες μέρες βίντεο, θα σας μιλήσω. Και θα δείτε τι πήρα τώρα. Νομίζω το ξέρετε το Sid. Είναι αυτός ο κυτρινόλης που μιλάει με ένα χ. Και θα σας πω μία τάκα που είχε πει η γιαγιά του και καλά. Γιατί τους κυνηγούσαν κάτι τα πουλιά δεινόσαυροι, κάπως έτσι τέλος πάντων. Είπε τέλος πάντων ο τίγρης ότι έχουμε παρέα παιδιά και λέει η γιαγιάκα «Α, έχουμε παρέα, πάω να φέρω λουκουμάκια». Και μετά λέει «Παιδιά, τελείωσαν το λουκουμάκι, αλλά βρήκα σαλάμι». Είναι πάρα πολύ ωραία ταινία, να πάτε να τη δείτε όσοι δεν έχετε πάει να τη δείτε. Και τώρα θα σας δείξω τον Sid, παιδιά, είστε έτοιμοι? Δείτε το! Γεια σας παιδιά, είστε καλά? Αν δεν είστε καλά, κάντε ό,τι θέλετε. Πάντως δεν είστε καλά. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Sid. Ευχαριστώ που με είδατε. Γεια σας. Τον είδατε? Παιδιά, είναι φανταστικός. Και τώρα ας μιλήσουμε γιατί δεν είχα κάνει τόσες μέρες βίντεο. Σε αυτό το νησί που είχα πάει δεν είχα ίντερνετ και χίλια συγγνώμη βέβαια, συγχωρήστε με. Και δεν μπορούσα παιδιά να ανεβάσω βίντεο γιατί την επόμενη εβδομάδα κιόλας θα πάω σε αυτό το χωριό που σας είπα και ελπίζω το ξενοδοχείο να έχει ίντερνετ. Ναι. Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια!